Για το φόρο. Προπονήσεις κάνετε. Κάνετε προπονήσεις. Όσο προσπαθούμε, όποτε δεν δουλεύουν. Νέος διαιτητής μου την Παναγιώτα. Κανένας διαιτητής έχει. Το 11 λες, Ναι. Τι είναι το 11? Το 11 δυνατός, ποιος είναι το 11? Ένας κουκούλης. Ο Τάσος τον έχει. Πίσω από το τέρμα που είναι. Ο Τάσος τον έχει, θα το πεις επόμενα φιλανδίες καλά. Όχι, δεν είναι. Ποιοι ρε μα, θα δεις την κουλτιά θα έχει να φάει το γραμμένο παχνός. Γιατί? Παίζουν άγρια. Με εμάς θα έχει διαιτητή κάτι. Θα έχει διαιτητή εξολογημάτων. Εσύ όπου είσαι, δε? Από τον Όσος. Από τον Νος. Ό,τι παίζουμε μαζί.